Χαίρετε κυρίες και κύριοι, είναι η ενημέρωσή σας από την τηλεόραση του Αχάια. Θετικά μηνύματα για το θαλάσσιο μέτωπο της Πάτρας από τον αναπληρωτή Υπουργό Ναυτιλίας Θεόδωρο Δρίτσα. Ο κύριος Δρίτσας, μιλώντας στο ραδιοφωνικό σταθμό στο Κόκκινο Πάτρας, υποστήριξε πως μετά το 15 Αύγουστο θα ξεκινήσει διαβούλευση με την τοπική κοινωνία προκειμένου να ικανοποιηθεί το αίτημα της πόλης, ενώ το νομικό κείμενο της παραχώρησης του παραδόθηκε πριν από λίγα 24 ώρα. Θετικές είναι οι εξελίξεις αναφορικά με την ικανοποίηση του πάγιου αιτήματος της Πάτρας για επανάκτηση του θαλασσίου μετώπου της. Όπως δήλωσε στο ραδιοφωνικό σταθμό Κόκκινο Πάτρας 107,7 ο αναπληρωτής Υπουργός Ναυτιλίας Θεόδωρος Δρίτσας, το νομικό κείμενο του παραδόθηκε πριν από περίπου μία εβδομάδα και με βάση αυτό, αμέσως μετά τις 15 Αυγούστου θα ξεκινήσει η διαβούλευση με τη Δημοτική Αρχή της Πάτρας καθώς και όλους τους άλλους εμπλεκόμενους φορείς προκειμένου επιτέλους να ικανοποιηθεί το αίτημα της πόλης. Εκείνη η ανακοίνωση στην οποία αναφέρεται ισχύει. Όντως τα γεγονότα μας πήγαν λίγο πίσω. Όπως είχα ενημερώσει και τότε, έμενε να ολοκληρωθεί η νομική επεξεργασία νομικών που είχε αναλάβει την ευθύνη γι' αυτό και ως προς αυτό υπήρξε κάποια καθυστέρηση λόγω των γενικότερων γεγονότων και εξελίξεων που σε όλα τα επίπεδα και την κυβέρνηση αλλά και τις διάφορες ομάδες τις επηρέασαν στο χρόνο ανταπόκρισης. Είναι λίγες μέρες τώρα που μου έχει επιδοθεί η τελική, είναι λιγότερο από εβδομάδα που μου επιδόθηκε από την ομάδα εργασίας των νομικών το τελικό σχέδιο και μόλις ολοκληρώσω και την δική μου τελική ματιά και με τις υπηρεσίες εδώ θα δρομολογηθεί αυτή η διαδικασία που έχω ήδη ανακοινώσει. Δηλαδή θα κληθεί η Δημοτική Αρχή Πατρέων, ο Δήμαρχος και η Επιτροπή, θα τους παραδώσουμε το σχέδιο και θα αρχίσει η διαβούλευση, ώστε μόλις καταλήξουμε σε μια κοινή θέση, και ελπίζω ότι αυτό θα γίνει γιατί έχουμε ήδη λάβει υπόψη πολύ μεγάλο μέρος των θέσεων της τοπικής κοινωνίας. Με τη δήλωση αυτή του αρμόδιου υπουργού μπαίνει και ένα τέλος στα σενάρια τα οποία είχαν προκύψει όσον αφορά το μέλλον του θαλασσίου μετώπου. Δεν ήταν λίγοι αυτοί οι οποίοι υποστήριζαν ότι μετά τη Συμφωνία των Βρυξελών μεταξύ του Έλληνα Πρωθυπουργού Αλέξη Τσίπρα και των Ευρωπαίων εταίρων, πιθανόν στο νέο ΤΑΙΠΕΔ θα έμπαινε το θαλάσσιο μέτωπο της πόλης, με αποτέλεσμα αυτό να περάσει στα χέρια ιδιωτών. Αυτό είναι ανώριμο, δηλαδή όντως στις διαδικασίες που προέκυψαν από τις συμφωνίες με τους εταίρους είναι στην ατζέντα η πώληση λιμανιών, αεροδρομίων και άλλων πυλώνων παραγωγικής δραστηριότητας της ελληνικής οικονομίας. Όμως ούτε για το λιμάνι της Πάτρας ούτε και για τα άλλα λιμάνια πλην του Πειραιά και ελάχιστα της Θεσσαλονίκης δεν έχει κινηθεί παραμικρή διαδικασία, ούτε έχει εκδηλωθεί το παραμικρό ενδιαφέρον. Επομένως αυτή η συζήτηση δεν είναι όριμη, δεν είναι της παρούσης. Σε κάθε περίπτωση όμως αυτό που πρέπει να αποσαφηνίσω είναι ότι ακόμα και αν έχει κανείς την άποψη υπέρ της αποκρατικοποίησης των λιμανιών ή έχει την αντίθετη άποψη, η δική μου θέση, κάνω μια παρένθεση, είναι γνωστή η προσωπική μου, αλλά δεν είναι εκεί το ζήτημα. Αυτό που λέμε τώρα για την απόδοση στην πατρινή κοινωνία του παραλιακού μετώπου που αυτή τη στιγμή διαχειρίζεται ο Οργανισμός Λιμένα Πατρών, αυτό είναι θέμα που μπορεί να προχωρήσει ανεξάρτητα από τις υπόλοιπες εξελίξεις και φυσικά πρέπει να έχουμε τα μάτια μας ανοιχτά και σε κάθε κατεύθυνση να μην τα συνδέσουμε, δηλαδή απόψεις που συνδέουν το ένα με το άλλο δεν κάνουν καλό.
Καλπάζει τώρα η ανεργία σε ολόκληρη τη χώρα. Σύμφωνα με τα επίσημα στοιχεία της Ελληνικής Στατιστικής Αρχής, τον μήνα Μάιο η ανεργία στην Ελλάδα άγγιξε το 25%. Στο 25% διαμορφώθηκε το εποχιακά διορθούμενο ποσοστό ανεργίας τον Μάιο του 2015, σύμφωνα με στοιχεία που έδωσε σήμερα στη δημοσιότητα η Ελληνική Στατιστική Αρχή. Σύμφωνα με τα στοιχεία, το ποσοστό είναι μικρότερο από το 25,6% του Απριλίου του 2015 και αισθητά μικρότερο από τον Μάιο του 2014, όταν η ανεργία έφτασε το 27%. Σύμφωνα με την Ελστάτ, το σύνολο των απασχολούμενων κατά τον Μάιο του 2015 εκτιμάται ότι ανήλθε σε 3.604.102 άτομα. Οι άνεργοι ανήλθαν σε 1.200.981 άτομα, ενώ οικονομικά μη ενεργός πληθυσμός ανήλθε σε 3.286.476 άτομα. Οι απασχολούμενοι αυξήθηκαν κατά 81.832 άτομα σε σχέση με το Μάιο του 2014, αύξηση δηλαδή στο 2,3%, και κατά 65.387 άτομα σε σχέση με τον Απρίλιο του 2015, αύξηση δηλαδή 1,8%. Οι άνεργοι μειώθηκαν κατά 98.820 άτομα σε σχέση με το Μάιο του 2014, μείωση κατά 7,6%, και κατά 15.278 άτομα σε σχέση με τον Απρίλιο του 2015, μείωση δηλαδή της τάξης του 1,3%. Οι οικονομικά μη ενεργοί, δηλαδή τα άτομα που δεν εργάζονται ούτε αναζητούν εργασία, μειώθηκαν κατά 32.879 άτομα σε σχέση με το Μάιο του 2014, μείωση δηλαδή κατά 1%, και κατά 53.701 άτομα σε σχέση με τον Απρίλιο του 2015, δηλαδή μείωση της τάξης του 1,6%. Αυτά λοιπόν, κυρίες και κύριοι, συμβαίνουν στην χώρα μας. Η ανεργία δυστυχώς καλπάζει. Υπάρχουν εργαζόμενοι οι οποίοι δεν πληρώνονται με βάση την εργασία την οποία κάνουν. Υπάρχουν κάποιοι άλλοι οι οποίοι έχουν χάσει τη δουλειά τους και δυστυχώς το φθινόπωρο αναμένεται να είναι πολύ χειρότερο στο συγκεκριμένο τομέα και στην περιοχή μας, αλλά και γενικότερα σε ολόκληρη την χώρα. Θα συζητήσουμε λοιπόν τα όσα συμβαίνουν στους χώρους εργασίας με τον κύριο Μαρμούτα, ο οποίος είναι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Εργατικού Κέντρου της Πάτρας. Κύριε Μαρμούτα, καλησπέρα, ευχαριστούμε που είστε μαζί μας. Είστε καλά. Κύριε Μαρμούτα, θέλω να δούμε λίγο πιο αναλυτικά το τι ακριβώς συμβαίνει. Βλέπουμε ότι συνεχώς υπάρχουν επιχειρήσεις και εδώ στην περιοχή μας οι οποίες διώχνουν κόσμο με πρόσχημα την κρίση. Βλέπουμε συνεχώς να μειώνονται οι μισθοί των εργαζομένων και σε πολλές των περιπτώσεων υπάρχουν εργαζόμενοι οι οποίοι δεν μπορούν να βγάλουν συνολικά σε μια οικογένεια, για παράδειγμα, με 2 ή 3 άτομα πάνω από 800 και 1.000 ευρώ. Ποια είναι η κατάσταση? Αυτή είναι η κατάσταση ακριβώς που περιγράφεται και θα μπορούσα να πω και λίγο χειρότερη, διότι δυστυχώς στην πατρίδα μας το 80-85% των επιχειρήσεων ήταν αυτές οι οποίες λειτουργούσαν οι μικρές με μεσαίες επιχειρήσεις, όπου λειτουργούσαν με 20 με 25 άτομα. Αυτός είναι ο κορμός της εθνικής μας οικονομίας όσον αφορά τις επιχειρήσεις. Με αποτέλεσμα, αυτό που λέμε εδώ και πάρα πολλά χρόνια και ισχύει, είναι ότι στους χώρους αυτούς, λόγω ότι οι σχέσεις που αναπτύσσονται μεταξύ των εργαζομένων και των εργοδοτών είναι διαφορετικού τύπου, είναι πιο κλειστές και δεν μπορούσαν να γίνουν ούτε επιχειρησιακά σωματεία λόγω του αριθμού, αλλά ούτε ενώσεις των μελών, των εργαζομένων που βρίσκονται στους χώρους αυτούς, με αποτέλεσμα μέσα στην περίοδο της κρίσης όλες οι εργασιακές σχέσεις, αν ο νόμος προβλέπει ένα, να έχουν φτάσει στο 3 και στο 4, αν μπορέσουμε να βάλουμε βαθμίδα κατάργησης των εργασιακών σχέσεων. Και πάντως αυτό το οποίο βλέπουμε είναι ότι δυστυχώς τα πράγματα, εάν εφαρμοστούν τα μέτρα τα οποία περιλαμβάνει το τρίτο μνημόνιο, το οποίο κακά τα ψέματα σε λίγο καιρό θα είναι στη ζωή μας, νομίζω ότι θα έχουμε ένα πολύ πιο δύσκολο φθινόπωρο και ένα πολύ δύσκολο χειμώνα. Τα πράγματα θα είναι πάρα πολύ δύσκολα μετά. Ακούμε ότι θέλουν να περάσουν μέσα στο τρίτο μνημόνιο αυτό τις εργασιακές σχέσεις, ομαδικές απολύσεις, πιθανότατα χωρίς αποζημιώσεις, με πολύ μικρότερες αποζημιώσεις. Πολλές επιχειρήσεις βρίσκονται στο κόκκινο και μετά την περίοδο των capital control. Τα πράγματα θα είναι πάρα πολύ δύσκολα, η ανεργία πάλι θα ανέβει σε πολύ μεγάλο βαθμό, οι μισθοί θα πέσουν,
οι εργοδότες οι οποίοι, γιατί οφείλουμε να πούμε ότι δεν είναι όλοι έτσι, αλλά πολλοί από αυτούς εκμεταλλεύονται τις καταστάσεις και λένε: κοιτάξτε να δείτε, εγώ αυτά προσφέρω. Μα δεν είναι στα νόμιμα, δεν με ενδιαφέρει. Εγώ αυτά δίνω ή περιμένουν άλλοι 500 ή άλλοι 1000 απ' έξω. Καταλαβαίνετε ότι ένας οικογενειάρχης, ο οποίος έχει 2 και 3 στόματα πίσω του να θρέψει, θα τα ζυγίσει τα πράγματα και θα πει από το 0 το μήνα καλύτερα να πάω και στα 2 και στα 2,5 εκατοστάρικα, έστω και αυτά. Όμως αυτό δεν είναι ότι το καλύτερο θα μπορεί να συμβεί μέσα στην περίοδο αυτής της κρίσης και θα έπρεπε τα πράγματα, τουλάχιστον και από την πλευρά της κυβέρνησης και των προηγούμενων και των τωρινών, της τωρινής κυβέρνησης, να έχουν εξεταστεί διαφορετικά και να υπάρχουν κάποιες ασφαλιστικές δικλείδες όσον αφορά για το έστω αυτά τα λίγα που πρέπει να παίρνει ο κόσμος, οι εργαζόμενοι με τα νόμιμα που προβλέπονται. Κύριε Μαρμούτα, φαντάζομαι σαν εργατικό κέντρο της Πάτρας έχετε συνομιλήσει με τα στελέχη της νέας κυβέρνησης που προέκυψε από τον Ιανουάριο και μετά. Ενδεχομένως να έχετε και μετά τις Παναγίες και κάποιες επαφές. Τι είναι αυτό το οποίο τους έχετε θέσει και τι θα τους θέσετε, καθώς τα πράγματα έτσι όπως πηγαίνουν, θα μιλάμε για πολύ δύσκολες καταστάσεις που θα ζουν οι εργαζόμενοι στον ιδιωτικό κυρίως τομέα. Τι είναι αυτό το οποίο θα τους θέσετε εσείς? Αυτό που θέτουμε εδώ και πάρα πολλά χρόνια, αλλά δυστυχώς έτσι όπως έχουν γίνει τα πράγματα τώρα, αυτά είναι κάποια λόγια τα οποία ίσως έχουν ξεπεραστεί από τις εξελίξεις. Αυτό που θέτουμε εμείς εδώ και πάρα πολλά χρόνια ως εργατικό κέντρο της περιοχής είναι έτσι ώστε η περιοχή να μπορέσει να έχει μια αναπτυξιακή δομή. Αυτό ένα κομμάτι ήταν το φυσικό αέριο που έχει φτάσει μέχρι την Κόρινθο. Οι επιχειρήσεις που λειτουργούν εκεί και στην Αττική λειτουργούν το φυσικό αέριο. Καταλαβαίνετε ότι οι επιχειρήσεις που λειτουργούν στην Πάτρα και κάποιος που θέλει να έρθει να επενδύσει στη βιομηχανική ζώνη της περιοχής, σε άλλη περιοχή, στην ευρύτερη περιοχή της Αχαΐας και της Πάτρας, το σκέφτεται πάρα πολύ έτσι ώστε να έρθει όταν έχει μεγάλο ενεργειακό κόστος, έτσι ώστε να στήσει την επιχείρησή του και να δουλέψει αυτή. Επίσης, ένα άλλο ζήτημα που είχαμε θέσει είναι η σύνδεση του νέου λιμανιού με τη βιομηχανική περιοχή της Πάτρας. Ο δρόμος είναι ακατάλληλος. Όποιος τον έχει περπατήσει αυτό το δρόμο βλέπει ότι δεν υπάρχει περίπτωση σε άλλη περιοχή της χώρας, να μην πω στην Ευρώπη, γιατί η χώρα μιλάω. Αυτός ο δρόμος δεν είναι ο δρόμος που συνδέει τη βιομηχανική ζώνη με το λιμάνι, με την Εθνική Οδό. Μια σιδηροδρομική γραμμή θα ήταν, που θα μπορούσε να συνδέσει το λιμάνι με την περιοχή αυτή, θα ήταν ό,τι το καλύτερο. Βέβαια, βλέπουμε αυτή τη στιγμή τα νοσοκομεία να ψυχοραγούν, βλέπουμε την παιδεία να ψυχοραγεί, οπότε όμως η ανάπτυξη για μια περιοχή είναι βασικό θέμα, γιατί αυτή θα φέρει πόρους και στην περιοχή ευρύτερα, θα έχει θέσεις εργασίας ώστε η περιοχή να αναπτυχθεί. Είναι κάποια θέματα τα οποία βάζουμε πάγια εδώ και χρόνια. Βέβαια το άλλο που θα πρέπει να γίνει είναι αυτό που είπα πριν, ότι θα πρέπει οι εργαζόμενοι να διασφαλιστούν ότι έστω αυτά που τους παρέχει νόμιμα με τις συμφωνίες που θα κάνει η κυβέρνηση, όπως και οι προηγούμενες κυβερνήσεις, έστω αυτά να παρέχονται. Ξέρετε, η μαύρη εργασία, το ότι δεν πληρώνονται επιδόματα, δεν πληρώνονται δώρα, επίδομα άδειας καλοκαιρινής δεν δίνονται και τους λένε ότι αυτά υπάρχουν, αυτά δεν υπάρχουν. Ακόμα υπάρχουν καταγγελίες ότι και σε μαγαζιά τα οποία δουλεύουν, εμπορικά καταστήματα που δουλεύουν νέες γυναίκες, τους κάνουν συνεχόμενες συμβάσεις του ενός μήνα, έτσι περίπτωση να μην έχουν το δικαίωμα καν να μπορέσουν να μείνουν έγκυος, γιατί όποια μείνει έγκυος τη διώχνουν. Καταλαβαίνετε σε τι κατάσταση έχουμε φτάσει. Όντως, αυτά τα οποία μας περιγράφετε είναι πολύ δυσάρεστα περιστατικά, δυστυχώς και στην περιοχή μας. Έχουμε δει τέτοιες ιστορίες να εκτελήσονται και σε επιχειρήσεις στην ευρύτερη περιοχή της Δυτικής Ελλάδας. Πάντως, στήξατε ένα μεγάλο κεφάλαιο όσον αφορά τις υποδομές, καθώς υπάρχουν και πληροφορίες σήμερα οι οποίες κάνουν λόγο για νέες καθυστερήσεις και στην Ιόνια Οδό και στην Ολυμπία Οδό. Βέβαια, έχουμε και τη συζήτηση για την Πατρών Πύργου. Ωστόσο, κύριε Μαρμούτα, θέλω να σταθούμε σε ένα κεφάλαιο το οποίο. Για το νοσοκομείο. Ακριβώς, και τα νοσοκομεία που και εκεί η κατάσταση είναι τραγική. Τι βλέπετε, επειδή ζείτε και εσείς και εργάζεστε στη βιομηχανική περιοχή της Πάτρας από πολλές επιχειρήσεις, για το γεγονός ότι η πρωτεύουσα της χώρας με την Πάτρα και γενικότερα με τη βιομηχανική περιοχή συνδέεται από έναν, επιτρέψτε μου τη φράση, καρόδρομο. Ποιες είναι οι συνέπειες που βλέπουν οι επιχειρηματίες, οι επενδυτές στη συγκεκριμένη περιοχή και τι είναι αυτό το οποίο λένε προς τους εργαζόμενους? Τα βλέπουν μαύρα. Κατάμαυρα. Και εμείς οι εργαζόμενοι δεν τα βλέπουμε και πολύ καλύτερα.
δεν φαίνεται κάποιο φως στο τούνελ που να δώσει μια ελπίδα ότι μπορεί να αλλάξει κάτι προς το καλύτερο. Οι επιχειρήσεις ψυχοραγούν. Οι εργαζόμενοι βρίσκονται υπό καθεστώς ομηρίας. Και αυτή η ομηρία στο επόμενο διάστημα πρόκειται να ενταθεί. Γιατί όσο θα κλείνουν επιχειρήσεις, θα ανεβαίνει η ανεργία, τόσο θα υπάρχει πίεση προς τους εργαζόμενους να δέχονται πράγματα τα οποία είναι έξω από την συνήθη λογική για μια χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έχουν καταστρατηγηθεί θεσμοί και ιδέες της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε αυτή τη χώρα. Τα πράγματα θα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Το τρίτο μνημόνιο, από ό,τι φαίνεται, θα είναι το πιο δύσκολο, το πιο σκληρό από τα δύο προηγούμενα μνημόνια που έχουν έρθει. Και να δούμε, θα σταματήσουμε εκεί, στο τρίτο. Γιατί καλούμαστε, κύριε Μαρμούτα, να εφαρμόσουμε πράγματα τα οποία δεν εφαρμόστηκαν ποτέ και στο πρώτο και στο δεύτερο μνημόνιο. Έτσι. Θα έρθουν πολύ δύσκολες ώρες και στιγμές για τους εργαζόμενους. Η ελπίδα δεν φαίνεται, ούτε καν αχνοφαίνεται αυτή τη στιγμή για κανέναν από εμάς. Πάντως, κύριε Μαρμούτα, λίγο πριν ολοκληρώσουμε τη συζήτηση, θέλω να μου σχολιάσετε και αυτό το οποίο λέει αρκετός κόσμος όσον αφορά το συνδικαλιστικό κίνημα και το τι έχει πράξει μέχρι σήμερα από την περίοδο που μπήκαμε στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, με τις απεργίες οι οποίες έχουν γίνει και το τι είναι αυτό το οποίο θα κάνει. Πώς σχολιάζετε αυτές τις απόψεις των πολιτών για το συνδικαλιστικό κίνημα? Κοιτάξτε, ζούμε σε μια περίοδο από το 2009 και μετά που η χώρα βρίσκεται under attack, που λένε και οι Αμερικάνοι, και οι εργαζόμενοι ακόμα περισσότερο. Το συνδικαλιστικό κίνημα έχει σε σημείο αναφορά σε αυτή τη στιγμή ότι ακόμα υπάρχουμε, ζούμε και μπορούμε και κάνουμε επεμβάσεις. Θυμίζω, το έχω πει και άλλη φορά, ότι στην Αργεντινή το 2000-2001 που υπήρξε μεγάλη κρίση εκεί, μέχρι σήμερα, που πέρασε το Δουνουτού από εκεί, μέχρι σήμερα, όχι μόνο συνδικάτα δεν υπάρχουν, ούτε κτίρια των συνδικάτων δεν υπάρχουν. Δεν υπάρχουν σωματεία. Εκεί διαλύθηκε οτιδήποτε είχε αναφορά στις εργασιακές σχέσεις και στο συνδικαλιστικό κίνημα. Το ότι το συνδικαλιστικό κίνημα αυτή τη στιγμή υπάρχει ακόμα στην Ελλάδα, με τα μεγάλα προβλήματα που αντιμετωπίζει, και πώς είναι δυνατόν να αντιμετωπίζει προβλήματα όταν δεχόμαστε τέτοια επίθεση, όπου δεν μας αφήνουν ούτε καν να διαπραγματευτούμε εμείς οι εργαζόμενοι με τους εργοδότες. Και να δούμε, γιατί μια επιχείρηση μπορεί να θέλει να κάνει κάτι παραπάνω. Μπορεί να συμφωνήσει με τους εργαζόμενους μέσα στα πλαίσια της λογικής. Ούτε αυτό το περιθώριο δεν μας έχουν αφήσει. Και όμως ακόμα αυτή τη στιγμή υπάρχουμε, υφιστάμεθα. Υπάρχουν τα πρωτοβάθμια σωματεία στους χώρους δουλειάς, υπάρχουν τα δευτεροβάθμια και φυσικά και η ΓΕΣΕ και η ΑΔΔ, η οποία είναι τα πρωτοβάθμια όργανά μας. Γιατί το λέω αυτό γιατί είναι η βάση και η ελπίδα ότι κάποια στιγμή θα μπορέσουμε, αλλάζοντας γενικότερα το τοπίο της χώρας, θα μπορέσουμε να πάρουμε πίσω αυτά που έχουμε χάσει, αλλά και να προσπαθήσουμε για κάτι περισσότερο. Γιατί όσο κάποιος, έστω και στην εντατική να βρίσκεται και έχει τη μάσκα του οξυγόνου, όσο ζει έχει ελπίδα να συνεχίσει και να ζήσει. Αν όμως πεθάνει, τότε τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα, δεν πρόκειται ποτέ να αναστηθεί. Και βασικά αυτό το οποίο είχε τεθεί στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων, δεν ξέρω βέβαια και το τι υπόθηκε από την ελληνική πλευρά, αλλά δεν πέρασε ποτέ, ήταν να καταργηθούν μέχρι και οι απεργίες στην Ελλάδα. Μα νομίζω ότι είναι κάτι, βάζουν κάποιους όρους τώρα οι δανειστές όσον αφορά το τρίτο μνημόνιο, που βέβαια θα τους δούμε, το οποίο λένε ότι η προκήρυξη κάποιες απεργιακές κινητοποίησεις θα έχει κάποιες προϋποθέσεις έτσι ώστε να μπορέσει να προκηρυχτεί. Φαντάζομαι ότι δεν θα είναι πιο εύκολες προϋποθέσεις από ό,τι είναι τώρα, θα είναι πολύ πολύ πιο δύσκολες από ό,τι είναι τώρα. Νομίζω ότι σε αυτά ακολουθούμε τα όσα συμβαίνουν στη Δυτική Ευρώπη πάντως. Βέβαια και εκεί όμως οι απεργίες υπάρχουν, έτσι. Δεν είναι ότι δεν υπάρχουν. Δεν ξέρω γιατί θέλουν να το εφαρμόσουν στην Ελλάδα και νομίζω ότι είναι ένα ζήτημα το οποίο θα μας απασχολήσει στο επόμενο διάστημα. Κύριε Μαρμούτα, θα θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Να είστε καλά και εγώ σας ευχαριστώ. Για την παρουσία σας απόψε στο δελτίο. Ας ελπίσουμε τουλάχιστον ότι από το φθινόπωρο και μετά δεν θα μιλάμε για λουκέτες επιχειρήσεις και δεν θα μιλάμε για χαμένες θέσεις εργασίας στην περιοχή μας. Μακάρι έτσι είναι τα πράγματα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας. Πάντως, κυρίες και κύριοι, ενώ όλα αυτά συμβαίνουν στο κομμάτι της εργασίας, δυστυχώς η μαύρη και ανασφάλιστη εργασία στην περιοχή μας ανθεί. Πάμε να δούμε στο ρεπορτάζ που ακολουθεί τι θα συμβεί το φθινόπωρο με τις συντάξεις και τα όσα είπε σε συνάντηση που είχε ο κύριος Κατρούγκαλος με στελέχη του Πανεργατικού Αγωνιστικού Μετώπου στην Αθήνα, με το ποια θα είναι η βασική σύνταξη το αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα και τι θα συμβεί με τις συντάξεις πάνω από 2.000 ευρώ αλλά και 1.000 ευρώ.
την κατεύθυνση που θα ακολουθήσουν οι αναλογιστικές μελέτες, στις οποίες θα βασιστεί η μεταρρύθμιση του ασφαλιστικού το φθινόπωρο, αναφέρθηκε ο Υπουργός Εργασίας Γιώργος Κατρούγκαλος. Μπορεί η διαπραγμάτευση με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, την Ευρωπαϊκή Ένωση, την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και τον ESM να είναι σε πλήρη εξέλιξη και ήδη να έχει κλειδώσει ο τρόπος που θα γίνει η αύξηση των ορίων ηλικίας συνταξιοδότησης και η περικοπή των πρόωρων συνταξιοδοτήσεων. Ωστόσο, την ίδια στιγμή μπαίνουν και τα θεμέλια της διαπραγμάτευσης του Οκτωβρίου για το ασφαλιστικό. Ο Υπουργός Εργασίας, σε συνάντηση που είχε την Τετάρτη με εκπροσώπους του Πανεργατικού Αγωνιστικού Μετώπου, εξέφρασε προσωπικές απόψεις για το τι θα ακολουθήσει στο ασφαλιστικό, στηριζόμενες συζητήσεις που γίνονται αυτή την περίοδο με τους θεσμούς. Συγκεκριμένα, είπε πως βλέπει ένα σύστημα που μέσω της φορολογίας θα εξασφαλίσει μια βασική σύνταξη που δεν θα μπορεί να είναι κάτω από το επίπεδο του ορίου φτώχειας, δηλαδή 432 ευρώ το μήνα. Στη βασική σύνταξη θα προστίθεται η ανταποδοτική σύνταξη που θα χρηματοδοτείται αποκλειστικά από τις εισφορές του ασφαλισμένου κατά τον εργασιακό του βίο. Αλλά οι αλλαγές του φθινόπωρου, που το πιθανότερο θα ισχύσουν από την 1η Ιανουαρίου του 2016, αναμένονται σύμφωνα με τον κύριο Κατρούγκαλο να οδηγήσουν και σε περικοπές σε συντάξεις άνω των 1.000 ευρώ. Συγκεκριμένα, μεγαλύτερες θα είναι οι μειώσεις για συντάξεις άνω των 2.000 ευρώ και μικρότερες για εκείνες μεταξύ 1.000 και 2.000 ευρώ. Πληροφορίες που έφεραν τον κύριο Κατρούγκαλο να αναφέρεται σε ενσωμάτωση επικουρικής σύνταξης στην κύρια σύνταξη δεν επιβεβαιώθηκαν από στελέχη του Υπουργείου Εργασίας. Λοιπόν, αυτά συμβαίνουν, κυρίες και κύριοι, και με τους συνταξιούχους. Είδαμε το τι ακριβώς θα συμβεί το φθινόπωρο με τις αλλαγές οι οποίες προωθούνται, ενώ είναι σε εξέλιξη φυσικά και οι διαπραγματεύσεις της ελληνικής κυβέρνησης, του κυρίου Τσακαλώτου, του κυρίου Σταθάκη και του κυρίου Κατρούγκαλου με το μέλη της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, των μηχανισμών και του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Την ίδια ώρα όμως, ένα μεγάλο κεφάλαιο είναι το τι θα συμβεί με τους αγρότες, καθώς είδαμε και χθες ότι μετά τις 15 Αυγούστου ετοιμάζονται για δυναμικές κινητοποιήσεις οι αγρότες στην περιοχή μας, όπου κακά τα ψέματα τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν είναι πάρα πολλά. Στην τηλεφωνική μας γραμμή είναι ο κύριος Παναγιώτης Λαγιώτης, ο οποίος είναι αγρότης εδώ στην περιοχή μας, είναι χρόνια συνδικαλιστής, είναι και στο Περιφερειακό Συμβούλιο τώρα με την Παράταξη των Ανεξαρτήτων Ελλήνων. Κύριε Λαγιώτη, καλησπέρα. Καλησπέρα, κύριε Στρατουλάκο. Κύριε Λαγιώτη, έχουμε συζητήσει δεκάδες φορές και μαζί και δυστυχώς τα πράγματα πηγαίνουν από το κακό στο χειρότερο, με τους αγρότες πλέον και εδώ στην Αχαΐα αλλά και σε ολόκληρη τη χώρα να αντιμετωπίζουν πολλά και σοβαρά προβλήματα. Ποια είναι η κατάσταση σήμερα? Η κατάσταση ήταν στο απροχώρητο, τώρα έφτασε στο τέρμα. Δηλαδή δεν χρειάζεται να πούμε πολλά, μόνο να κάνουμε μία βόλτα στον κάμπο της Δυτικής Αχαΐας. Θα δούμε ότι το 90% του κάμπου είναι ακαλλιέργητο, γιατί οι αγρότες δεν είχαν χρήματα να καλλιεργήσουν. Αν προσθέσουμε δηλαδή και το 29% που προτίθεται η Ευρωπαϊκή Ένωση να επιβάλλει και στον Έλληνα αγρότη, ενώ στο δικό της δεν το κάνει, ναι. Γιατί το φόρο πετρελαίου τον κατάργησε στον Έλληνα αγρότη, στον Ιταλό, την επιστροφή φόρου πετρελαίου. Στον Ιταλό αγρότη δεν τον έχει καταργήσει, ούτε στο Γάλλο. Άρα μιλάμε για 2 μέτρα και για 2 σταθμά. Θέλουν καθαρά να ξεκληρίσουν τον Έλληνα αγρότη. Αν αυτά τα μέτρα περάσουν, σας λέω εγώ υπεύθυνα, εδώ είμαστε, εδώ θα τα ξαναλέμε, σε ένα χρόνο δεν θα υπάρχει αγρότη στην Ελλάδα κανένας. Θα είναι το επάγγελμα υπό εξαφάνιση. Από ό,τι καταλαβαίνω, τα μέτρα αυτά τα οποία ακόμα δεν έχουν περάσει, ωστόσο και με δηλώσεις κυβερνητικών στελεχών βλέπουμε ότι ίσως μετά της Παναγίας και ενδεχομένως αρχές Σεπτέμβρη να περάσουν το Ελληνικό Κοινοβούλιο, θα τελειώσουν τους αγρότες στην Ελλάδα. Αυτό δηλαδή μας λέτε? Ναι, αυτό το επάγγελμα τελειώνει. Είναι ήδη χτυπημένο από όλες τις πλευρές. Δηλαδή, στατιστικά να σας πω ότι το 60% περίπου των αγροτών με το παλιό σύστημα είναι ανασφάλιστοι. Ναι. Με το παλιό σύστημα. Αντιλαμβάνεστε τώρα με τις καινούργιες ασφαλιστικές εισφορές ότι θα φτάσουμε στο 90% των αγροτών να είναι ανασφάλιστοι? Κύριε Λαγιώτη, μέχρι σήμερα, για να καταλάβει και ο κόσμος μας παρακολουθεί, οι αγρότες, χωρίς την ψήφιση αυτών των μέτρων τα οποία ήδη κουβεντιάζουμε και συζητάει αυτή τη στιγμή η ελληνική κυβέρνηση με τους θεσμούς, ποια είναι η κατάσταση? Δηλαδή, ο αγρότης θα ξεκινήσει το πρωί, θα πάει να καλλιεργήσει τα χωράφια του. Τι κέρδος θα έχει όταν τελειώσει η ημέρα? Το θέμα δεν θα έχει κέρδος όταν τελειώσει η ημέρα. Ο αγρότης θα καλλιεργήσει το φθινόπωρο και θα εχθερίσει τον Ιούνιο. Θα πουλήσει το προϊόν του τον Ιούνιο και τα χρήματά του θα τα πάρει και σε κανένα 3-4 μήνες από τον έμπορο, εάν δεν τα χάσει κιόλας.
Και πώς θα κινείται ο αγρότης, κύριε Λαγιώτη, από τη στιγμή που τα χρήματα δεν τα παίρνει και γνωρίζουμε ότι καθημερινά το κόστος για να καλλιεργήσει κάποιος είναι πάρα πολύ μεγάλο. Παλιότερα η αγορά δούλευε με πίστοση. Δηλαδή σε πίστονε ο προμηθευτής σου και τον πλήρωνες την περίοδο που πουλάγες το προϊόν σου. Αυτό πλέον στην Ελλάδα σταμάτησε, γι' αυτό και είπα ότι τα χωράφια τα ελληνικά είναι ακαλλιέργητα. Μάλιστα. Εργαλείο δεν υπάρχει, αγροτική τράπεζα δεν υπάρχει, γιατί παλιότερα δούλευε κι αλλιώς ο αγρότης. Υπήρχε το λεγόμενο καλλιεργητικό δάνειο. Σωστά. Βάσει των στρεμμάτων που καλλιεργούσες, σου έδινε η τράπεζα με ένα χαμηλό επιτόκιο όλο το ποσό της καλλιεργειάς σου. Είχαν τους συντελεστές σου, ήξεραν πόσα λεφτά έδιναν ένα στρέμμα. Σου έδιναν λοιπόν όλα τα χρήματα της καλλιεργειάς σου και όταν τελείωνε η καλλιέργεια αποπλήρωνες το δάνειο. Ένα δάνειο που η ισχύ του ήταν για ένα χρόνο. Μάλιστα. Δηλαδή το έπαιρνες στο ξεκίνημα της καλλιέργειας και το ξοφλούσες με το τέλος της σεζόν, της καλλιεργητικής σεζόν. Αυτά τα εργαλεία πλέον στον αγρότη σταμάτησαν. Γι' αυτό και ξαναλέω ότι δεν υπάρχει καλλιέργεια πλέον στην Ελλάδα. Πάντως, έτσι όπως μας τα περιγράφετε, κύριε Λαγιώτη, νομίζω ότι είναι τραγικό όλα αυτά τα χρόνια με τις προηγούμενες κυβερνήσεις, δεν αναφέρομαι σε αυτή, όταν όχι, η ιστορία έρχεται από πολύ παλιά. Ακριβώς. Όταν έβγαιναν, για παράδειγμα, και μετά την περίοδο που μπήκαμε στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και ξεκίνησαν τα μνημόνια και λέγανε ότι πρώτος στόχος είναι να μπορέσουμε να πείσουμε τους νέους να πάνε στην Ύπαιθρο. Να κάνουν τι στην Ύπαιθρο? Μάλλον κορόιδευαν δηλαδή. Αυτά δεν λέγαμε πάντα. Ότι αυτό ήταν μια καραμέλα. Ότι ο πρωτογενής τομέας είναι η ατμομηχανή που θα βγάλει τη χώρα από την κρίση. Ναι, εγώ το πιστεύω ότι είναι η ατμομηχανή. Αλλά για να γίνει η ατμομηχανή θέλει και πετρέλαιο να φάει. Πετρέλαιο εννοώ κίνηση. Όταν λοιπόν τα δύο βασικά εργαλεία του αγρότη, που είναι το ρεύμα και το πετρέλαιο, το διπλασίασες, πώς θα κινηθεί? Να μην μιλήσουμε για φυτοφάρμακα, σπόρους, λιπάσματα και τα συναφή. Ναι. Θα τα αφήσουμε σε δεύτερη μοίρα. Μιλήσουμε τα δύο πρώτα που είναι η ενέργεια. Όταν διπλασίασες την ενέργεια στον αγρότη, κάτι που δεν συμβαίνει και τονίζω σε κανένα ευρωπαϊκό κράτος. Γιατί αν είχε το ίδιο κοστολόγιο και ο Ιταλός, και μιλάω για την Ιταλία γιατί η Ιταλία είναι μια χώρα των 12, ναι. να μην πάμε τώρα στη λογική Βουλγαρίας, ναι. γιατί εκεί δεν πρέπει να συζητάμε καν. Όταν λοιπόν στη γειτονική Ιταλία το κοστολόγιο του Έλληνα αγρότη, του Ιταλού αγρότη, είναι ακριβώς το μισό από του Έλληνα, πώς το ελληνικό προϊόν θα μπορέσει να είναι βιώσιμο στο ράφι, εννοώ ανταγωνιστικό, ναι. βάζοντας στο παιχνίδι τώρα και την ανεργία και τη μείωση μισθών και συντάξεων και να θέλει ο Έλληνας καταναλωτής να πάρει το ελληνικό προϊόν, δεν μπορεί να το πάρει γιατί θα βγει ακριβότερο. Σωστά. Άρα λοιπόν, αφού δεν βγαίνει, δεν μπορεί να ανταγωνιστεί το εισαγόμενο προϊόν, δεν καλλιεργεί, είναι απλό. Κύριε Λαγιώτη, έχουμε ακούσει και από στελέχη της παρούσας κυβέρνησης και κυρίως στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ, αλλά και από προηγούμενες κυβερνήσεις να υποστηρίζουν ότι πρέπει να αναπτυχθεί ο αγροτικός τομέας στην Ελλάδα, πρέπει να κάνουμε εξαγωγές κτλ. Υπάρχει όμως μια ερώτηση για το τι ακριβώς... Πριν φτάσουμε στις εξαγωγές, ναι. Γιατί ο καθένας βγαίνει και λέει ό,τι του αρέσει, ό,τι θέλει να ακούσει ο κόσμος χωρίς να ξέρει ποια είναι η πραγματικότητα. Ναι. Πριν φτάσουμε στις εξαγωγές, ας γίνουμε πρώτα αυτάρκης. Σωστά. Γιατί κάποτε είμαστε εξαγωγική χώρα αγροτικών προϊόντων. Και αυτή τη στιγμή είμαστε εισαγωγική χώρα σε αγροτικά προϊόντα. Δεν είμαστε αυτάρκης. Τώρα το να εξάγουμε κάποια περίοδο λίγη φράουλα ή λίγο λάδι ή 2-3 προϊόντα, δεν θεωρείται αυτό αυτάρκεια. Εδώ έχουμε φτάσει να εισάγουμε και πατάτα. Ακριβώς. Εισάγουμε πατάτα. Αν είναι δυνατόν. Θέλω να ρωτήσω το εξής. Με βάση λοιπόν την κοινή αγροτική πολιτική που υπάρχει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, και δεν μιλάω για την Ευρωζώνη, μιλάω για καθαρά θέμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, υπάρχουν πολλές δυνατότητες η Ελλάδα, ο Έλληνας αγρότης, να εξάγει προϊόντα στο εξωτερικό? Όχι. Μάλιστα. Όχι, γιατί δεν είναι ανταγωνιστικό το προϊόν του, γιατί είναι τεράστιο το κόστος παραγωγής. Σας είπα το παράδειγμα πριν με την Ιταλία. Ναι. Όταν ο Ιταλός αγρότης το πετρέλαιο το παίρνει 65 λεπτά και ο Έλληνας αγρότης 1 και 30, το ίδιο προϊόν φτιάχνουν και δύο. Μάλιστα. Άρα λοιπόν είναι δυνατόν το ελληνικό προϊόν να είναι ανταγωνιστικό στο ράφι της Ιταλίας? Μάλιστα. Και μια τελευταία ερώτηση, κύριε Λαγιώτη. Είναι απλά μαθηματικά. Ναι. Δεν μιλάμε για κάτι άλλο τώρα. Μιλάμε για απλά μαθηματικά.
Και μια τελευταία ερώτηση θα θέλω να κάνω. Τα βαφτίσα που τα φωνάζαμε για πάρα πολλά χρόνια. Δεν υπάρχει ελεγκτικός μηχανισμός. Κανένας. Β και Γ ποιότητας προϊόντα μπαίνουν μέσα, βαφτίζονται ευρωπαϊκά. Μιλάμε τώρα για Αργεντινή, για Χιλή, για Αίγυπτο και για όλες αυτές τις χώρες. Έχετε δίκιο σε αυτό, είναι ένα μεγάλο θέμα. Θέλω να ρωτήσω το εξής και κάτι τελευταίο. Ακούσαμε από τον Πρωθυπουργό, ο οποίος βρέθηκε στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης προχθές. Θέλω για κάποια ισοδύναμα μέτρα τα οποία θα ανακουφίσουν τους αγρότες. Μπορεί να υπάρξει κάτι τέτοιο? Εγώ ξέρω και λέω ότι εάν ο αγρότης δεν θέλει ούτε το χωράφι να του καλλιεργήσεις, ούτε ο κτηνοτρόφος να πας να του βοσκήσει τα ζώα του, ξέρει να το κάνει μόνος του πάρα πολύ καλά και το κάνει και με μεράκι. Ναι. Αρκεί το βράδυ να μπορεί να πάει ένα κομμάτι ψωμί στο σπίτι του στα παιδιά του. Μάλιστα. Το πράγμα, τα ισοδύναμα δεν λέει τίποτα. Όταν φτάσει να φορολογήσει τον αγρότη 29% και να του χρεώνει από το πρώτο ευρώ και να του χρεώνει στο πετρέλαιο 1,35, που δεν γίνεται πουθενά σε καμία ευρωπαϊκή χώρα, δηλαδή δεν είναι ελληνική πατέντα να μειώνουμε το φόρο στο αγροτικό πετρέλαιο. Ναι. Αντιθέτως, κόψαμε το φόρο στον αγροτικό πετρέλαιο, δεν ήρθε κανένας. Μάλιστα. Εννοώ κανένας από τους κυβερνώντες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν είδα όμως να μιλήσει κανένας να βάλουμε φόρο στο πετρέλαιο των εφοπλιστών. Τι παράγει πιο πολύ, το τρακτέρ ή το κότερο που κάνει βόλτες στο Αιγαίο? Νομίζω ότι η απάντηση δεν χρειάζεται καν να τη δώσω. 50 λεπτά, 40, ούτε 50, γύρω στα 40 λεπτά βγαίνει το αφορολόγητο πετρέλαιο. 40 κάτι τώρα παίζει η τιμή του. Αφορολόγητο πετρέλαιο το κότερο που κάνει βόλτες στα νησιά του Αιγαίου, 1,30 το τρακτέρ που κάθεται και δουλεύει στον ήλιο. Μάλιστα. Με αυτή την πολιτική δεν υπάρχει περίπτωση ανάπτυξη στον πρωτογενή τομέα. Είναι ξεκάθαρο, αν δεν γυρίσουμε σελίδα. Κύριε Λαλαγιώτη, είναι κατανοητά. Στον αγρότη τη δυνατότητα να καλλιεργήσει βιώσιμα και ανταγωνιστικά, δεν υπάρχει περίπτωση να δούμε ο πρωτογενής τομέας να παίρνει μπροστά. Είναι ξεκάθαρο, είναι απλό. Μάλιστα. Κύριε Λαλαγιώτη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέμβασή σας στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Αχάια. Να είστε καλά. Αυτά, κυρίες και κύριοι, λοιπόν, συμβαίνουν και στον αγροτικό κόσμο. Κινητοποιήσεις έρχονται. Μετά το 15 Αύγουστο οι αγρότες και εδώ στην Αχαΐα θα βγουν στο δρόμο προκειμένου να διαμαρτυρηθούν για τα νέα μέτρα τα οποία φέρνει η κυβέρνηση μετά τις απαιτήσεις μάλλον των Ευρωπαίων εταίρων. Ωστόσο, την ίδια στιγμή έχουν βγει στο δρόμο και κλιμάκια του ΣΔΟΕ, τα οποία πραγματοποιούν ελέγχους και σε επίπεδο Δυτικής Ελλάδας. Υπάρχει εξόρμηση σε αρκετές τουριστικές περιοχές, αλλά και όχι μόνο. Την ίδια στιγμή, βέβαια, που όπως θα δείτε στο ρεπορτάζ το οποίο ακολουθεί, σε κάποιες περιοχές της Ελλάδας κάποιοι κερδοσκοπούν και εις βάρος των τουριστών, αλλά και εις βάρος των Ελλήνων. Πάμε να δούμε το ρεπορτάζ. Το ΣΔΟΕ άρχισε και πάλι να βγαίνει στους δρόμους για ελέγχους στο πλαίσιο των προσπαθειών για την πάταξη φοροδιαφυγής. Μετά από μια τουλάχιστον πενταετία όπου είχε αφαιρεθεί από το ΣΔΟΕ υποχρέωση των ελέγχων και είχε ανατεθεί σε άλλες υπηρεσίες, κλιμάκια του ΣΔΟΕ θα σαρώσουν και πάλι ολόκληρη τη χώρα αλλά και τη Δυτική Ελλάδα. Με απόφαση του νέου αναπληρωτή Υπουργού Οικονομικών Τρίφωνα Αλεξιάδη, η αρμοδιότητα αυτή επέστρεψε στο ΣΔΟΕ και στελέχη της υπηρεσίας βρίσκονται ήδη στην αγορά, διενεργώντας ελέγχους για την έκδοση αποδείξεων. Σύμφωνα με την εντολή του νέου Υπουργού αλλά και τις κατευθύνσεις που έχει δώσει ο Διευθυντής του ΣΔΟΕ Δυτικής Ελλάδας Ηλίας Λίβανος, σκοπός των ελέγχων δεν είναι η εξόντωση των επαγγελματιών και επιχειρήσεων αλλά και η εμπέδωση φορολογικής συνείδησης σε καταναλωτές και εμπόρους. Για τον λόγο αυτό οι ελεγκτές δεν θα προσπαθούν να βγάλουν από τη μύγα ξύγκη, δηλαδή με το ζόρι να βεβαιώνουν παραβάσεις για μικροπαρατυπίες και να επιβάλλουν εξοδοτικά πρόστιμα, αλλά και να πείσουν τους εμπόρους να κόβουν και τους καταναλωτές να ζητάνε αποδείξεις. Εμείς επιθυμούμε τους ελέγχους του ΣΔΟΕ και τους ελέγχους όλων των υπηρεσιών. Είμαστε ανοιχτοί, τους δεχόμαστε όλο τον χρόνο. Είμαστε φιλικοί ως προς τους ελέγχους. Ξέρουμε ότι είναι η δουλειά τους και έτσι πρέπει να κάνουν. Άλλωστε, κάνοντας ελέγχους στα καταστήματα υγειονομικού ενδιαφέροντος, εμποδίζουν τον αθέμητο ανταγωνισμό, διότι κάποιος ο οποίος δεν είναι νόμιμος και δεν πληρώνει τους φόρους, έχει μεγαλύτερο ταμείο
και έτσι δημιουργεί αθέμητο ανταγωνισμό σε αυτούς που πληρώνουν τους φόρους. Εν τω μεταξύ, στη φωτογραφία που βλέπετε και κυκλοφορεί στο διαδίκτυο, φαίνεται ότι οι πελάτες σε επιχείρηση στην Ελλάδα πλήρωσαν 60 ευρώ για 3 ξαπλώστρες, 20 ευρώ για μια ομπρέλα και 7 ευρώ για ένα μπουκάλι νερό 1 λίτρου. Την ίδια στιγμή, σε περιοχές της Ελλάδας, όπως για παράδειγμα στη Ρόδο, εφοριακοί και στελέχοι του ΣΔΟΕ έφυγαν με την συνοδεία αστυνομίας από πανηγύρι, καθώς εκεί οι παράγοντες δεν ήθελαν να τους ελέγξουν οι αρμόδιες αρχές. Πάντως, στη Δυτική Ελλάδα, όπως τουλάχιστον προκύπτει, δεν υπάρχουν περιστατικά παραβάσεων όπως συμβαίνει σε άλλες περιοχές της χώρας. Το άλλο θέμα που βρίσκουμε στην υπόλοιπη Ελλάδα. Βλέπουμε μια Ελλάδα, ειδικά τη Δυτική, την περιοχή τη δικιά μας, η οποία δεν έχει καθόλου τουρισμό, έχει μεγάλη ανεργία. Είναι η πιο φτωχή αποδεδειγμένα περιοχή στην Ευρώπη. Να δέχεται εκατοντάδες ελέγχους κάθε μέρα και βλέπουμε την άλλη μεριά περιοχές, νησιά, όπως οι αποδείξεις αυτές τώρα που σας έχω δώσει, 20 ευρώ η ξαπλώστρα, 20 ευρώ η ομπρέλα, 7 ευρώ το νερό το λίτρο. Και αυτά είναι όχι με απόδειξη ταμικής μηχανής, αυτά είναι με δελτίο παραγγελιοληψίας. Είναι αμαρτία λοιπόν κάποια στιγμή να έχουμε τη δυνατότητα εκεί που υπάρχουν τα πολλά λεφτά, σε αυτά τα νησιά που κινούνται εκατομμύρια κάθε βράδυ, κυριολεκτό εκατομμύρια, να μην εισπράττουμε εκεί τα χρήματα και ενδεχομένως να πάμε να κυνηγήσουμε, να ψάξουμε να βρούμε ένα λάθος για ένα νερό ή για ένα σουβλάκι που παράπεσε. Με ηλεκτρονικό τρόπο θα γίνονται από φέτος οι εγγραφές φοιτητών σε όλα τα πανεπιστήμια και ΤΕΗ της χώρας. Στόχος του Υπουργείου Παιδείας είναι η διευκόλυνση των νέων φοιτητών αλλά και των οικογενειών τους. Όπως τόνισαν στελέχη του Υπουργείου Παιδείας, η ηλεκτρονική εγγραφή θα γίνει προκειμένου οι φοιτητές να μην ξοδεύουν συνεχώς χρήματα για εισιτήρια και να εγκατασταθούν οριστικά σε κάποια πόλη. Τότε θα τους ζητηθούν από τα ιδρύματα να προσκομίσουν τα απαραίτητα έγγραφα για να οριστικοποιήσουν την εγγραφή τους στις γραμματείες των σχολών. Τα τελευταία χρόνια ήδη αρκετά πανεπιστήμια εφαρμόζουν το σύστημα της ηλεκτρονικής εγγραφής. Αρχικά, οι φοιτητές μπαίνουν σε ειδικές ιστοσελίδες εγγραφών πληκτρολογώντας τον κωδικό του υποψηφίου που τους έχει χορηγηθεί από το Υπουργείο και αργότερα σε ημερομηνίες που ορίζουν τα ΑΕΗ προσκομίζουν τα απαιτούμενα δικαιολογητικά. Και στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, πάμε να δούμε τις προβλέψεις για τον αυριανό καιρό σύμφωνα με την Εθνική Μετεωρολογική Υπηρεσία. Έθριος προβλέπεται για αύριο καιρό σε ολόκληρη τη χώρα σύμφωνα με την Εθνική Μετεωρολογική Υπηρεσία. Στη Δυτική Ελλάδα και τα νησιά του Ιωνίου ο καιρός θα είναι γενικά έθριος. Οι άνεμοι θα πνέουν βόρειο-βορειοδυτική 2 με 3 μποφόρ. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 28 έως 33 βαθμούς Κελσίου. Στην Ανατολική Πελοπόννησο και την Ανατολική Στερεά ο καιρός θα είναι γενικά έθριος. Οι άνεμοι θα πνέουν νότιο-νοτιοδυτική 3 με 4 μποφόρ. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 27 έως 32 βαθμούς Κελσίου. Και στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε η ενημέρωσή σας από την τηλεόραση του Αχάια. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Γεια σας.